Το φαγητό στην Ελλάδα είναι από τους ουρανούς, πραγματικά. Ως Ιεραπόστολοι δεν είχαμε πολλά λεφτά για φαγητό. Δηλαδή, φάγαμε γύρο, πολύ συχνά. Ήταν 1,50 για ένα γύρο. Και το αγαπημένο μου εστιατόριο γύρω είναι στην Αθήνα, στο Ήλιον. Και φάγαμε εκεί τόσες πολλές φορές. Και επίσης είχαμε το προνόμιο να φάμε μουσακά, σαλάτα, πιστάτσιο, όχι πιστάτσιο, παστίτσιο, έτσι λέγεται. Και μια φορά ένας από τους φίλους μας έκανε τραπέζι, είχε αρνί, κοτόπουλο, άλλα κρέατα, σαλάτες, ποτά, τα πάντα. Και ποτέ δεν έχω φάει τόσο καλό φαγητό. Έτσι είναι. Και σύντομα θα γυρίσω στην Αθήνα και δεν βλέπω την ώρα να φάω ένα γύρο, σαλάτα, ό,τι θέλω εκεί. Απλά είναι το καλύτερο φαγητό στον κόσμο.